Οι νέοι είναι απογοητευμένοι από την σημερινή κατάσταση στη χώρα μας και κυρίως από την πολιτική αλλά και τους πολιτικούς. Είστε από τους νεότερους υποψηφίους σε αυτές τις εκλογές, αλλά παράλληλα και νέος στον πολιτικό στίβο. Αυτό από μόνο του μπορεί να πείσει τους νέους της Κεφαλονιάς και τελικά γιατί να σας πιστέψουν? Νέος άνθρωπος δεν αρκεί να είναι νέος σε ηλικία, πρέπει να είναι και νέος σε ιδέες. Πράγματι, πολλοί νέοι άνθρωποι που δεν με ξέρουν και είναι λογικό, με αναγνωρίζουν μόνο στον υποψήφιο και αυτού που κάνει δημοκρατίες για την Κεφαλονιά και την Ιθάκη. Τώρα που μας ακούνε, θα σκέφτονται άλλος ένας που θα του ψηφίσουν και θα μας σώσει. Ή άλλος ένας που θα μας πει ψηφίστε με για να τα φτιάξω όλα. Ή άλλος ένας που θα μας πει για ανάπτυξη, για μείωση του χρέους, για αριθμούς και για ένα σωρό πράγματα που θα κάνει αυτός γιατί οι άλλοι δεν μπορούν. Υπάρχουν άνθρωποι γύρω που με συμβουλεύουν να ασκήσω σκληρή κριτική στην κυρία Θεοπευτάτου για τα μνημόνια που θα έσκησε, για τα αεροδρόμια που δεν θα πουλούσε, για τον έμφυα που θα καταργούσε, για τις αυξήσεις των μισθών που θα έκανε, για τις μειώσεις των φόρων που θα έκανε και για όλα αυτά που μας είπε τα τελευταία 5 χρόνια, για όλο αυτό το αφήγημα που δημιούργησε. Καθώς και για την ανυπαρξία της και την κοινοβουλευτική έλλειψη που είχαν τα νησιά μας αυτά τα τελευταία 3 χρόνια. Δεν θέλω να μπω σε αυτή τη λογική. Θέλω να μιλήσω για αυτά που θα ήθελα να ακούσω εγώ όταν ήμουν 25 χρονών και κατέβαινα από την Αθήνα για να ψηφίσω για τον υποψήφιο βουλευτή της Κεφαλονιάς και της Ιθάκης. Θέλω να πω για αυτά που εγώ και οι άλλοι νέοι άνθρωποι κεφαλονίτες που είχαμε φύγει από το νησί μας για να σπουδάσουμε και να δουλέψουμε, περιμέναμε να ακούσουμε από τους πολιτικούς τότε. Θέλω να πω για αυτά που ήθελα εγώ τότε να ακούσω σε αυτή την πιο τρυφερή και την πιο ρομαντική ηλικία. Αυτό που θέλω να ακούσω τώρα ήταν ότι ο υποψήφιος βουλευτής θα παλέψει για να γίνει η Κεφαλονιά ένας τόπος δημιουργίας. Ένα μέρος για το οποίο θα αξίζει να αφήσει κάποιος την καριέρα του και να γυρίσει πίσω. Ένα μέρος από το οποίο πολλοί φίλοι μου, πολλοί συμμαθητές μου, πολλοί άνθρωποι που μεγαλώσαμε μαζί δεν θα αναγκάζονταν να φύγουν για να συναντήσουν τα όνειρά τους σε έναν άλλο τόπο. Ένα νησί το οποίο δουλεύοντας όλοι μαζί θα το κάνουμε το καλύτερο νησί της Ελλάδας. Αυτό ήταν κάποτε το όνειρο ενός 25 κεφαλονίτη που σπούδαζε στην Αθήνα και αυτό είναι και το όνειρο του ανθρώπου που σας μιλά τώρα. Και θέλω να με πιστέψετε. Γιατί ακόμη και τώρα το όνειρο που έχω για την Κεφαλονιά είναι το ίδιο. Για να γίνουν τα νησιά μας, να γίνει η Κεφαλονιά και η Ιθάκη νησιά που κρατάνε στην αγκαλιά τους νέους ανθρώπους. Στην αγκαλιά τους, στη μεγάλη τους αγκαλιά. Μια αγκαλιά όμως που δεν θα τους κάνει να ασφικτιούν, δεν θα τους φύγει, αλλά θα τους δίνει τη σιγουριά και τη δυνατότητα να κάνουν τα όνειρά τους πραγματικότητα. Όσο και αν ανέβαινα τα επαγγελματικά σκαλοπάτια, όσο και αν προσπαθούσα να κατακτήσω τη δική μου προσωπική και επαγγελματική καταξίωση, το μυαλό μου, η ψυχή μου και η καρδιά μου ήταν πάντα στην Κεφαλονιά. Η προσωπική μου πηξίδα είναι σταθερά προσανατολισμένη σε αυτά τα 2 νησιά, στα ωραιότερα νησιά του κόσμου. Όσα χρόνια και αν περάσουν, όσες δυσκολίες και αν έχουμε μπροστά μας, ξέρω ότι αυτό το όνειρο μπορεί να γίνει πραγματικότητα και εγώ θα παλέψω για να γίνει πραγματικότητα. Ωραία, λοιπόν, να σας υποθέσουμε ότι έχετε απέναντί σας μια παρέα νέων ανθρώπων και τότε τους στα μάτια τι θα τους λέγατε? Θα τους έλεγα αυτό που λέει όλος ο πλανήτης, ότι η λέξη Κεφαλονίτης είναι ταυτισμένη με την εξυπνάδα, την εργατικότητα, το πείσμα και την επιτυχία. Δεν το βάζουμε κάτω ούτε στα δύσκολα. Όλοι μαζί θα ξεπεράσουμε τις δυσκολίες και θα ανεβάσουμε την Κεφαλονιά και την Ιθάκη στη θέση που τους αξίζει. Και θα τους έλεγα, παιδιά, εάν πιστεύετε ότι η Κεφαλονιά μπορεί να γίνει ένας τόπος δημιουργίας, ευκαιριών, ανάπτυξης, προόδου, εάν και εσείς πιστεύετε σε αυτόν τον τόπο όπως πιστεύω και εγώ και αν έχετε και εσείς ένα όνειρο για την Κεφαλονιά και την Ιθάκη μας, σας καλώ να παλέψετε μαζί μου για να το κάνουμε πραγματικότητα. Γιατί μπορώ να σας καταλάβω, μπορώ να σας νιώσω και μπορώ μαζί με εσάς να κατορθώσουμε πάρα πολλά πράγματα.